Κάνουν τα κινήσεις. Tarmac Club λοιπόν με αρκετές δραστηριότητες, με πολλές συναντήσεις στο πυλό του από την ημέρα της συνεργίας του. Πριν από τις μέρες και συγκεκριμένα το Δεκέμβρη πραγματοποιήθηκε και το φιλανθρωπικό ορκεστρό της Ελληνιγάρων. Σήμερα το βλέπουμε πάλι πρωτοπόρο το 2006 να ξεκινάει με αυτή την εκδήλωση και ας ελπίσουμε πολύ σύντομα να δούμε κι άλλες τέτοιες εκδηλώσεις από άλλα κλαμπ. Θα πρέπει επίσης να σας πω ότι για φέτος έχει προγραμματιστεί να είναι η αυτόβερη τριάδα, η οποία θα συνεχίσει. Όπως σας έλεγα και πριν από λίγο, δύο είναι οι αγώνες, οι οποίοι θα πραγματοποιηθούν παράλληλα με αγώνα ταχύτητας και πίσω το μεγάλο. Μιλάω για αυτές τις μέρες, που θα συμμετέχει και το Tarmac Club, όπως και πολλά άλλα κλαμπ βέβαια. Αγώνας του Τάρμου, θα δώσω παρόν. Πολλά όμορφα παιχνίδια σήμερα. Είδα και κάποια λόγους. Αύριο θα γίνει και συγκέντρωση των προεδρίων του κλαμπ στα γραφεία της Γης του Starline με αφορμή το πρώτο αγώνα face to face. Όσοι από εσάς επιθυμείτε μπορείτε να βρείτε και αυτό το βράδυ στα γραφεία της Γης του Starline, εκεί θα γίνει η συνάντηση των προεδρίων του κλαμπ με αφορμή το πρώτο face to face που θα διοργανώσει το Μάρτιο. Κοντά σε όλους τους αγώνες και φυσικά κοντά σε όλες τις αγωνιστικές εκδηλώσεις, σε όλους τους φίλους οδηγούς. Έτσι και σήμερα, στο Tarmac Club, το οποίο πραγματικά το τελευταίο καιρό εντυπωσιάζει μεγάλο ενεργητικό της κατευθυνών του, της Αθλητής του Μαδρίτης. Εδώ βλέπετε το σματάκι, μεγαλύνει όλα. Ένα πανέμορφο σμάτ. Είναι ο Σάμς ο οδηγός του. Και πέρα το αίμα του, μπροστά από την κέντρα. Και να σας υπενθυμίσω ότι στη σημερινή εκδήλωση συγκαλύφθηκε το περιοδικό Power. Όλο καλά λόγια λέω είναι το Power. Να θυμάστε τα νούμερα 4 με το Ιόντα είναι τα επόμενα 3 αυτοκίνητα. Εδώ βλέπουμε το Smart να πηγαίνει τελειωμένο. Να και τα μούτρα του Smart.
Αυτό πρέπει να είναι το νούμερο. Από το Toyota Carlos. Αυτή είναι μαγεία λοιπόν από τα παλιά αλλά αυτό από το Toyota Carlos. Τα ρούχα ρόχα. Ένα πολύ όμορφο καθάρισμα. Πολύ καλό κοντρόλ. Εδώ βλέπουμε τα λόγια του ένα διδαχτάλα. Θα πρέπει να κρατηθούμε στο σασί. Το επαναλαμβάνω, το στάδιο θα εξηγήσει πλέον